τραβάς τώρα. Ναι. Εγώ δεν λέω τίποτα όμως. Και από δεν το δείχνω. Λοιπόν, για πες μας κύριε Βενιαμίν, πόσο χρονών ήσουν όταν ήρθαν οι γονείς σου από τη Μικρασία? Εγώ σχεδόν είμαι ο τελευταίος από τους μικρές άντρες βέβαια, τους μικρασιάτες οι οποίοι εγκαταστάθηκαν το 1924 και τη χρονιά που γεννήθηκα στην Κεσάρια, εφόσον σύμφωνα με τις οδηγίες της μάνας μου και του πατέρα μου ήταν από ένα χωριό 10-12 ώρες μακριά από την Κεσάρια. Ερχόντουσαν με τα βοηδόκαρα, κάναν 12 ώρες απόσταση. Εκεί ήρθαν, μαζευτήκαν να το... Δεν φαίνεται. Να του κόψει αυτή. Σύμφωνα με αυτά που μου είπε η μάνα μου, ότι ήρθαν από όλο το χωριό το Τσικούρ, η μάνα μου καταγόταν από ένα άλλο χωριό, λεγόταν Ηρούμλου, τώρα το ονομάζονται Φελαϊία, τα τρέψανε. Και ήρθαν στην Κεσάρια, εκεί στην Κεσάρια κάθε ένα ώσπρα να τακτοποιήσουν τα εισιτήρια του αυτά για να έρθουν να βγουν καράβι στη θάλασσα, τη Μερσίνα, μεσολάβησαν κάποιες μέρες. Εκεί έχουν γεννηθεί, δηλαδή στον δρόμο. Από εκεί ξεκινήσανε και ήρθαν με το τρένο στη Μερσίνα. Η Μερσίνα είναι μια παράλια πόλη της Τουρκίας. Από εκεί με το καράβι, δεν ξέρω πόσες μέρες κάνανε, κατασταθήκανε στον Πειραιά. Εκεί μείναμε για ένα διάστημα, εκεί με μαθήσανε στο Κερατσίνι, στον Άγιο για από ό,τι μου είπανε. Ύστερα από λίγο καιρό, να τους φορτώσανε και τους φέρανε στην Καρδίτσα. Και μείνανε επί 2 χρόνια στην Καρδίτσα, τα οποία εγώ δεν μπορώ να θυμάμαι. Στους στρατώνες. Στρατώνες, κάπου στην Καρδίτσα. Εγώ εκείνο πολύ λιγάκι αμυδρά έτσι με θυμάμαι, όταν καρφούναν, τα βανιάζανε τα δωμάτια τα οποία έχουν φτιάξει τότε, φρέσκα, κοιμόμουν και όταν χτυπούσε εμάς, το θυμάμαι σαν όνειρο, χτυπούσε το ταβάνι, αυτό το θυμάμαι, ότι κάρφουνε να τα βανιάσει το δωμάτιο. Μια σχέση από τα πρώτα μου χρόνια τα οποία εγκατασταθήκαμε στο χωριό. Λοιπόν, τι δυσκολίες αντιμετώπισαν όταν ήρθαν εδώ? Όταν ήρθαμε, οπωσδήποτε ο κόσμος αυτός στη Μικρασία, από ό,τι με περιγράφανε, ήταν πολύ υψόμετρο, το μέρος αυτό ήταν κατάλληλο για να ζει άνθρωπος αρκετά καλά. Όταν εγκαταστάθηκαν εδώ πέρα, που ήταν όλο ελονοσία, όλο βάλτος και υγρασία, αυτά δεν τα σήκωσε ο κόσμος. Και άρχισαν να πεθαίνουν ο κόσμος 2-2. Θυμάμαι μια μέρα θάβαμε 2 άτομα. Και κάποτε είχαμε τότε στο γιατρό τον Ασάκο και τον Βαγγελόπουλο, το έκαναν κάθε μέρα εδώ πέρα με τα άλογα ερχόντουσαν και είχα πια θυμάμαι από ό,τι είπε και στον πατέρα μου, αν δεν μεσολάβησαν 20 χρόνια, ώσπου να αποσταποτσίτα μέχρι τα 20 χρόνια, θα πήγετε όσοι δεν αντέξετε. Νερά είχατε? Νερά δεν είχαμε, κουλουμπίσε νερά πίναμε. Και μετά αυτός ο Νασάκος ο γιατρός μας είπε να πίνουμε από το ποτάμι νερό. Και πηγαίναμε με πριτσέλα και με λαΐνια και το απόγευμα όλο ο κόσμος στο ποτάμι και φέραμε νερό από το ποτάμι και το πίναμε νερό τότε. Ύστερα μεσολάβησαν τα χρόνια, περάσαν τα χρόνια, κάπως ανθρωπίστηκε η κατάσταση. Και όταν μεσολάβησε και ο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμος, το Αλβανικό το πόλεμο, αυτό τα περιστατικά τα θυμάμαι. Καμιά ιστορία θυμάσαι έτσι από τους γονείς σου, τι περάσανε στην Μικρασία? Οι ιστορίες, εγώ είμαι αρμενικής καταγωγής. Το 1915 οι Τούρκοι σφάξανε 1,5 εκατομμύριο Αρμεναίους. Άλλοι σε 700-800 χιλιάδες βάζουν αυτό που έχω διαβάσει,
Ελληνοπόντιος έχουν σκοτώσει. Δηλαδή έβαλαν αναγκαστική πορεία, τους λέγανε αμελέτα που λεγόντουσαν αυτά τα τάγματα και τους πήγαιναν στη Συρία κάτω και στον τρόπο όσοι αντέχανε. Και θυμάμαι ο Δηλιανίδης Νίκος, αυτός και ο Λάζος, ο αδερφός του, τους πήγαιναν αυτούς προς τα εκεί. Αυτοί δεν είναι από τους πόντιους, αλλά μεσολάβαιναν και αυτούς, τους βρήκαν στον δρόμο. Και πηγαίνανε πορεία, δεν τους άφηναν νερό να πιούνε. Σε ένα σημείο άκουσα που είπε ότι ο λασπόδρομος πατηματιές από άλογο ή από γελάδα, ξέρω εγώ, λίγο νερό, από κάτω ήταν νερό, από το βροχό νερό. Έσκεψε, δηλαδή την κούρτα να βάλει λίγο να βρέχει τα χέρια του. Έγινε να τραβάει το όπλο και τον σκοτώνει. Τέτοιες ταλαιπωρίες έχουν υποστεί κόσμος. Σε σημείο μια κοπέλα ήταν η οποία ήταν όλη η καρδούλα της και ένας Τούρκος γνωστός της περιοχής, όταν μάθανε ότι το Καλάδες θα πέσει σφαγή, οι Αρμεναίοι και οι Ρουμοί μπήκαν σε ένα δάσος. Ταμπουρωθήκαν, είχαν ορισμένα όπλα μαζί τους. Καραμπίνες, ξέρω πώς το γεμί, πώς το λένε. Και εκείνος ο Τούρκος, Αλής, κάπως το λέγανε, με κάτι άλλα άτομα παρέα, ήρθαν εκεί για να συνεχίσουν τη σφαγή τους. Και στο σημείο αυτό θα φώναζε μια κοπέλα και άλλα 3-4 άτομα μαζί τους εκεί πέρα, είχαν ταμπουρωθεί. Και από κάτω ερχόταν τους Τούρκους με την παρέα του και τον γνώρισε. Και του λέει με το όνομά του, φύγει Αλή, είσαι πολύ όμορφο παιδί, να μην σε σκοτώσω με τα χέρια μου εγώ. Φύγει, σε ξέρω. Λέει, εμένα και αγούρισα, δεν ήθελες ακόμα να με σκοτώσει κανένας από εσάς. Και άρχισε να ορμάει προς το ταμπούρι των άλλων των απεινωμένων και εκείνη δεν άργησε. Άδειασε το όπλο και τον σώργεσε κάτω. Και αυτό έχει γίνει μύθος. Αυτό είναι ένα περιστατικό το οποίο το έχω ακούσει. Σχολείο πήγες. Σχολείο πήγες. Εδώ όχι, στην Τουρκία, εδώ. Εδώ, αφού... Πήγα, το έβαλα το δημοτικό. Το έβγαλε στο δημοτικό. Τι θυμάσαι τίποτα από το σχολείο? Από το σχολείο. Το σχολείο τότε οι δάσκαλοι ήταν πολύ αυστηροί. Όπως ήταν και εδώ οι πατεράδες μας, και απάνω στις γυναίκες και στα παιδιά τους, το ξύλο έπεφτε σύνεχο τότε. Το σχολείο το έβγαλα το δημοτικό το 1940. Με μένα άλλα, όπως είπα τον πατέρα σου και τα άλλα τα 2-4-5 παιδιά έχει τάξει. Το σχολείο κάνουμε εκδρομές μια φορά το μήνα, πηγαίναμε με τα πόδια ή στο Χαϊχάλ που ήταν δάσος. Ό,τι μια φορά είχα πάει στο γραμματικό, εκεί στη μέση του χωριού ήταν ένα διόροφο. Το κονάκι του Αγά λέγανε εκεί. Ανέβηκαμε απάνω, το εδώ περιεργαστήκαμε. Το παζαράκι έχουμε πάει μια χρονιά, 5-6 σχολεία μαζί, σοβαδιτών, παζαρακιού, καποδοκικού, γεφύρια, δεν ξέρω αν ήταν και στις Μαυραχάδες. Και Πρωτομαγιά ήταν, θυμάμαι. Εκεί σφάξαμε ένα αρνί, το αρνί ήταν δικό μας το χωριό. Τα άλλα χωριά δεν είχαν. Οι δάσκαλοι όλοι αυτοί μαζί πήγανε, φάγανε. Εμείς σχεδόν μείναμε απ' έξω. Παρόλο που ας πούμε τραβήξαν τόσα πολλά, τα αιτήματα δεν τα αφήσανε. Τους χορούς χορεύανε έτσι. Όχι, στα πανηγύρια. Ο κόσμος, η ανέχεια πάντα δεν νομίζω ότι να υστερεί και τη χαρά. Το γλέντι τους, ξέρω εγώ, τα ειδήματα τα οποία δέχανε από εκεί, το χωράν που κάνανε γύρω-γύρω, μαζευόταν μετά το Πάσχα ή στην Πανήγυρη
γιορτάσαμε τον Άγιο Νικόλα. Ναι, Πανηγύρι βέβαια. πανηγυρίζαμε στον Άγιο Νικόλα, Πριν γίνει η ζωοδοκοπηγής. Έρχονταν από τα γύρω χωριά και στην εκκλησία όσοι είχαν δικό τους γνωστούς ανθρώπους, οι οικογένειες πηγαίνανε, τους παίρνανε. Όσοι δεν είχαν μετά, όσοι δεν είχαν κανένα γνωστό τους, ρωτούσες, έχει κανένα, πάει κανένα σπίτι. Δεν έχω, πάμε στο σπίτι. Τους παίρνουμε για να... Τι μπορέσανε και φέρανε από τη Μικράση, από την πατρίδα, τι μπορούσαν να φέρουν στα χέρια, τι φέρανε, από εκεί τι φέρανε. Σαν τι να φέρουν, τα ρούχα. Μόνο τα ρούχα, εικόνες, τι φέρανε, τι. Φέρανε κάτι εικόνες και φέρανε μια καμπάνα από ό,τι έμαθα φέρανε, η οποία την έχουν κρατήσει στον Πειραιά, κάπως έτσι. Η καμπάνα αυτή, έτσι άκουσα. Μέσα σε όλα, ας πούμε, τις εικόνες τις πήραν κοντά, έτσι. Ναι. Δεν τις αφήσαν εκεί. Οι γυναίκες τότε φορούσαν στα σκούπα έτσι, οι γυναίκες και μαντήλα από πάνω. Όπως του Παρπανίκου η γιαγιά, η Βαρβαραπά, του Παλαβιάννη η μάνα, θυμάμαι ορισμένες γυναίκες, έτσι φορούσαν από παλιά. Και τα ρούχα τους ήταν ένα φόρεμα, αλλά ήταν σαν βράκες των κριτικών. Τέτοιο φορούσαν. Τι άλλο περιστατικό, θέλει να μάθει από την κατάσταση. Τα μετέπειτα τα χρόνια δεν σας απορράνε. Ναι. Συνήθως ήταν όλοι, ας πούμε, τεχνίτες, οι δικοί μας στην Τουρκία. Είχαν μαγαζιά, έτσι. Μαγαζιά δεν είχαν από τέχνη, ήταν ορισμένα άτομα τα οποία είχαν... Πιάνουν τα χέρια τους. Μαρακοσύνη, τα Ναι. χτισήματα Αυτά. ήταν. Και σήμερα όμως το χωριό μας έχει αρκετούς τεχνίτες Μάλιστα. και σήμερα. Έτσι. Κανένα άλλο χωριό δεν έχει το τεχνίτες. Θέλεις μαρακούς, Ναι. θέλεις λαμαρινάδες, θέλεις αυτοκινητάδες, τρακτέρια, επισκευάδες. Έχουμε από τα γύρω χωριά έρχονται εδώ και επισκευάζουν. Χτίζανε τότε, χτίστες. Και τότε οπωσδήποτε ήμασταν πάλι. Πήγαιναν στα διάφορα χωριά και χτίζανε. Οποίες δουλειές, μικροσιάτα, κόβανε πόρτα, τούτα, εκείνα. Γιατί υπήρχε δυστυχία μεγάλη. Δεν υπήρχε κόσμος, δεν υπήρχε χρήμα. Παιδιά πολλά αναγκαζόντουσαν να κάνουν οτιδήποτε δουλειά για να μπορέσουν να βγάλουν ένα κομμάτι ψωμί για τα παιδιά τους. Και η αρρώστια επίσης θέριζε. Εμένα ο πατέρας μου πέθανε 42 χρονών. Και η Ντάρης ήταν καλή ψυχή τότε. Όσοι ζήσανε έκτοτε υπάρχουν. Όσοι δεν προλάβανε πήγανε. Ή άλλο όσον αφορά για εκεί, τι μεσολάβησε δεν ξέρω. Οι σύμμαχοί μας δεν μας βοηθήσανε, όσοι βοήθησαν τους Τούρκους, αλλά τους εμάς. Και όταν γυρίσαμε πίσω, ο στρατός δικός μας έχουν γεμίσει χαράδρες. Οι Τουρκάδες με τις τσέτες σκοτώνανε και ήρθαν στη Σμύρνη ο στρατός. Και μόνο ο Πλαστήρας, ο συμπατριώτης μας, αυτός, οι Τουρκαλάδες των φοβόντουσαν πριν είχε δώσει τέτοιο όνομα. Τον λέγανε Καραμπιβέρ. Τον φοβόταν τον Πλαστήρα. Μάζεψε όσους φαντάροι ήταν κρυμμένοι στην οπισθοχώρηση, τους έκανε με τα κανόνια με αυτά, ήρθε στη Σμύρνη και δεν τον αφήναν να πιάσει τα καράβια να φύγει. Και μετά τη λέει ο Πλαστήρας, ήμουν δηλαδή αυτήν τον δρόμο να φύγω ή θα βάλω τα κανόνια να θα σκάψω. Και ξέραν ότι ήταν, παλικάρι ήταν, τον επιτρέψανε και έφυγε ο Πλαστήρας με τους φαντάρους. Μετά βάλανε στις συνοικίες των Ερμενείων και των Ρουμιών φωτιά στη Σμύρνη και κατακάψαν τον κόσμο. Ο κόσμος βγήκαν από τα σπίτια και τρέχισαν στη θάλασσα, στην προκυμαία, για να ανέβουν στα καράβια. Όσοι δεν ξέραν και πάλι.
και φτάνανε στα καράβια, στα γαλλικά, στα αγγλικά, να ανέβουν απάνω και αυτοί να καυτό νερό από πάνω. Και ο κόσμος πνίγηκε, μεγάλη καταστροφή έγινε. Οι Τούρκοι μας έχουν κάνει τόσο και τόσο. Αλλά δεν είμαστε πιστέψιμοι να κρίνουμε την αιτία και πώς έγινε αυτό. Αλλά πάντως ο ελληνισμός έπαθε μεγάλη πανδουλευτρία.